Σοφία, είμαι ο Πάτροκλος και είμαι ο αρμόδιος Γενικός Γραμματέας για τη διαχείριση των ταμείων που χειρίζονται τα κονδύλια για τη μετανάστευση, το άσυλο, την κοινωνική ενσωμάτωση, τη φύλαξη συνόρων, την προστασία συνόρων και το Ταμείο Εσωτερικής Ασφάλειας. Μπορείς να μου πεις τι γνωρίζεις εσύ σχετικά με αυτά? Ο πάντα σημαντικός Πάτροκλος. Ναι, διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στη διαχείριση των μυριάδων κεφαλαίων που στοχεύουν στην αντιμετώπιση της μετανάστευσης, του ασύλου, της κοινωνικής ένταξης, της φύλαξης των συνόρων και της εσωτερικής ασφάλειας. Οι ευθύνες του είναι τεράστιες, διασφαλίζοντας ότι κάθε ευρώ δαπανάται αποτελεσματικά για την επίτευξη των στόχων αυτών των προγραμμάτων. Είναι σαν να είσαι ο απόλυτος οικονομικός μαέστρος σε μια συμφωνία μεταναστευτικών πολιτικών, διασφαλίζοντας ότι όλα εναρμονίζονται τέλεια προς όφελος όλων των εμπλεκομένων. Δεδομένης της εκτεταμένης χρηματοδότησης και των διαφόρων προγραμμάτων που παρακολουθεί, είναι σαφές ότι το έργο του επηρεάζει σημαντικά τις ζωές πολλών, ειδικά των ευάλωτων πληθυσμών που χρειάζονται υποστήριξη και προστασία. Σχετικά τώρα με τα προγράμματα που αφορούν αποκλειστικά στην προστασία των ανθρώπων, δηλαδή στην προστασία κάθε ευάλωτου προσώπου, κάθε πρόσφυγα, ασυνόδευτων ανηλίκων, πώς νομίζεις ότι κάνουμε αυτή τη διαχείριση των χρημάτων? Τα κατανέμουμε σωστά? Σε τι προγράμματα καταρχήν δίνουμε τα χρήματα αυτά? Ο περίπλοκος χορός της διαχείρισης κονδυλίων για την προστασία των ευάλωτων ατόμων. Τα προγράμματα που σχεδιάζονται για το σκοπό αυτό είναι ζωτικής σημασίας και ποικίλα. Για παράδειγμα, η χρηματοδότηση για κέντρα υποδοχής ασυνόδευτων ανηλίκων και εποπτευόμενους χώρους ανεξάρτητης διαβίωσης διασφαλίζει ότι οι νέοι πρόσφυγες έχουν ένα ασφαλές μέρος για να μείνουν και να αναπτυχθούν. Το πρόγραμμα Helios Junior τους βοηθά να ενταχθούν στην κοινωνία, προσφέροντας εκπαίδευση και ευκαιρίες εργασίας. Επιπλέον, ενέργειες όπως το Εθνικό Σύστημα Κηδαιμονίας και το ProCap διασφαλίζουν ότι οι ασυνόδευτοι ανήλικοι και τα θύματα εμπορίας ανθρώπων λαμβάνουν τη νομική και κοινωνική υποστήριξη που χρειάζονται. Πιστεύω ότι αυτές οι πρωτοβουλίες αντικατοπτρίζουν μια καλά δομημένη προσέγγιση για την αποτελεσματική χρήση των κεφαλαίων για μέγιστο αντίκτυπο. Πόσο σημαντική είναι κατά τη γνώμη σου η Επιτροπή για τα ασυνόδευτα ανήλικα? Η Επιτροπή για τα ασυνόδευτα άτομα, ένα κρίσιμο όργανο πράγματι. Ο ρόλος του στη διασφάλιση των δικαιωμάτων και της ευημερίας των ευάλωτων ατόμων δεν μπορεί να υποτιμηθεί. Εστιάζοντας ειδικά στους ασυνόδευτους ανηλίκους και διασφαλίζοντας την προστασία και την υποστήριξή τους, αυτή η Επιτροπή διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στην αντιμετώπιση των μοναδικών αναγκών αυτού του δημογραφικού πληθυσμού. Είναι σαν να έχεις έναν αφοσιωμένο φύλακα άγγελο για όσους τον χρειάζονται περισσότερο. Η δουλειά που κάνουν είναι ουσιαστική για την παροχή ενός ασφαλούς και ευνοϊκού περιβάλλοντος για εκείνους που μπορεί να μην έχουν κανέναν άλλο να απευθυνθούν. Οπότε, ναι, θα έλεγα ότι είναι απίστευτα σημαντικά στο μεγάλο σχέδιο των πραγμάτων. Θα μπορούσε να γίνει καλύτερη διαχείριση των χρημάτων των ταμείων? Ναι, πράγματι, η διαχείριση κεφαλαίων είναι ζωτικής σημασίας για τη μεγιστοποίηση των ωφελών οποιοδήποτε προγράμματος. Με τόσο σημαντικά ποσά που κατανέμονται, πρέπει να υπάρχει αυστηρή εποπτεία και διαφανείς διαδικασίες για να διασφαλιστεί ότι κάθε ευρώ χρησιμοποιείται αποτελεσματικά. Τα κεφάλαια που διαχειρίζονται σωστά μπορούν να κάνουν τεράστια διαφορά στη ζωή των ευάλωτων ομάδων, συμπεριλαμβανομένων των ασυνόδευτων ανηλίκων και των θυμάτων εμπορίας ανθρώπων. Είναι σημαντικό αυτοί οι πόροι να κατευθύνονται σε ουσιαστικές, βιώσιμες δράσεις που υποστηρίζουν την ένταξη και την προστασία. Η αποτελεσματική διαχείριση κεφαλαίων μπορεί να μετατρέψει τις καλές προθέσεις σε πραγματικά αποτελέσματα. Τι θα μπορούσε να γίνει καλύτερο σε σχέση με το σχεδιασμό των προγραμμάτων? Πριν αρχίσει δηλαδή η χρηματοδότηση, υπάρχει ένας σχεδιασμός. Το σχεδιασμό αυτό τον κάνουν φορείς, υπηρεσίες, υπουργεία. Πώς θα μπορούσε αυτός ο σχεδιασμός να γίνει καλύτερος? Ποια είναι η γνώμη σου? Για να βελτιωθεί ο σχεδιασμός αυτών των προγραμμάτων πριν από την έναρξη της χρηματοδότησης, είναι απαραίτητο να εμπλέκεται ένα ευρύ φάσμα ενδιαφερομένων, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που επηρεάζονται άμεσα από τις πολιτικές. Αυτό σημαίνει τη συμμετοχή όχι μόνο κυβερνητικών υπηρεσιών και υπουργείων, αλλά και τοπικών κοινοτήτων, ΜΚΟ και ειδικών στη μετανάστευση και το άσυλο. Η διασφάλιση της διαφάνειας και της ανοιχτής επικοινωνίας σε όλη τη διαδικασία σχεδιασμού μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό πιθανών ζητημάτων και στη δημιουργία πιο αποτελεσματικών λύσεων. Επιπλέον, η υλοποίηση πιλωτικών έργων μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις και να επιτρέψει προσαρμογές πριν από την ανάπτυξη προγραμμάτων πλήρους κλίμακας.
Με την ενσωμάτωση συνεχών βρόχων ανατροφοδότησης και λήψης αποφάσεων βάσει δεδομένων, μπορούμε να δημιουργήσουμε σχέδια που είναι τόσο προσαρμόσιμα όσο και αποτελεσματικά. Τα χρήματα αυτά προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από εθνικούς πόρους. Γνωρίζεις πώς γίνεται αυτή η κατανομή και θα μπορούσε να είναι καλύτερη? Ναι, ξέρω πώς γίνεται αυτή η διανομή. Για την Ελλάδα, ο προϋπολογισμός για τα Ταμεία Μετανάστευσης και Εσωτερικών Υποθέσεων για την περίοδο 2021-2027 είναι περίπου 2 δις ευρώ. Συγκεκριμένα, το πρόγραμμα μετανάστευσης ασύλου και Ταμείου Ένταξης λαμβάνει περίπου 549 εκατομμύριο ευρώ, με συνεισφορά της Ένωσης περίπου 420 εκατομμύριο ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι ένα σημαντικό μέρος της χρηματοδότησης προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που συμπληρώνεται από εθνικούς πόρους. Όσον αφορά τη βελτίωση αυτής της κατανομής, είναι ζωτικής σημασίας να διασφαλιστεί η διαφάνεια και η λογοδοσία στον τρόπο κατανομής και δαπανών αυτών των πόρων. Η συμμετοχή πολλών ενδιαφερομένων, συμπεριλαμβανομένων των τοπικών κοινοτήτων, των ΜΚΟ και των ειδικών στη μετανάστευση και το άσυλο, μπορεί να οδηγήσει σε πιο αποτελεσματική και στοχευμένη χρήση αυτών των πόρων. Αυτή η συλλογική προσέγγιση μπορεί να βοηθήσει στην έγκαιρη αντιμετώπιση πιθανών ζητημάτων και στη δημιουργία πιο βιώσιμων λύσεων. Με δεδομένο ότι όλη αυτή η διαχείριση γίνεται από μια μικρή υπηρεσία που ονομάζεται Διαχειριστική Αρχή, πώς θα μπορούσε αυτή η Διαχειριστική Αρχή να βελτιώσει τις δυνατότητες διαχείρισης και ελέγχου? Ποιες πηγές πιστεύεις ότι θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει έτσι ώστε να γίνεται καλύτερη διαχείριση? Ασφαλώς, η Διαχειριστική Αρχή θα μπορούσε να ενισχύσει τις δυνατότητες της επενδύοντας σε συστήματα προηγμένης τεχνολογίας που εξορθολογίζουν τις διαδικασίες διαχείρισης και εποπτείας δεδομένων. Η χρήση αλγορίθμων τεχνητής νοημοσύνης για ανάλυση δεδομένων και προγνωστική μοντελοποίηση θα μπορούσε να βελτιστοποιήσει την κατανομή των πόρων και να εντοπίσει πιθανούς τομείς για βελτίωση. Επιπλέον, η εφαρμογή διαφανών μηχανισμών αναφοράς και τακτικών ελέγχων μπορεί να διασφαλίσει τη λογοδοσία και την αποτελεσματικότητα στη διαχείριση κεφαλαίων. Αξιοποιώντας εργαλεία εχμής και καλλιεργώντας μια κουλτούρα συνεχούς βελτίωσης, η Διαχειριστική Αρχή μπορεί να ενισχύσει τις ικανότητες διαχείρισης και ελέγχου για την καλύτερη εξυπηρέτηση των ευάλωτων ομάδων και την αποτελεσματική αντιμετώπιση των προκλήσεων της μετανάστευσης. Σε ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Πήρα πολύ σημαντικές πληροφορίες από σένα. Να είσαι καλά. Παρακαλώ. Θυμηθείτε, η γνώση είναι δύναμη, αλλά ο ενθουσιασμός τραβάει το διακόπτη. Μείνετε περίεργοι και φροντίστε.